Είμαι ο Maniac και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε ένα unboxing, όπως βλέπετε και είδατε. Ήθελα ένα USB, το παρέλεια στο κατάστημα που είναι στην περιοχή μου, γιατί δεν έχει πάντα αυτά που θέλει. Και όταν ήρθε πήγα το πήρα και ναι, είναι 16 GB από τη SanDisk. Έχει δύο θύρες, να το πω, όχι, από τη μια πλευρά, από εδώ, ναι, από εδώ είναι το USB και από εδώ είναι για να μπαίνει στο κινητό. Να το, ωραία. Είναι το USB 3.0 και micro USB, έτσι λέγεται μάλλον το άλλο. Είναι εύκολο στη χρήση, λέει εδώ, από ό,τι κατάλαβα. Όχι, μισό. Οκ, τη φάση έκανε focus κάμερα, παράξενο. Πίσω γράφει διάφορες οδηγίες. Ναι, τέλος πάντων. Έχει barcode, διάφορα πράγματα. Το άλλο που έχει το micro USB είναι για να μπαίνει στο κινητό. Ας πούμε το βάζεις πρώτα στον υπολογιστή ή κάπου εκεί, τέλος πάντων, και να βάζεις πράγματα μέσα και μετά να το περνάς στο κινητό άμα θες. Αυτά σχετικά με αυτό. Ας το ανοίξουμε, άμα βρω πως ανοίγει. Θα ανοίξεις. Θέλει μάλλον κάποια τεχνική από εδώ, το ξέρουμε. Θέλει, δεν έχω εδώ. Κλείνω λίγο το βίντεο και επιστρέφω. Γεια σας παιδιά, επιστρέψαμε. Βρήκα ψαλίδι. Ναι, λίγο μικρό. Οκ. Πώς ανοίγει όμως? Όχι ρε φίλε, τέλος πάντων. Ας δοκιμάσω λίγο να κάνω. Το άνοιξα. Τους έφαγα ένα λεπτό για βλακίες, τέλος πάντων. Και να το. Ναι, επίσης κόστιζε 14,90 ή 14 ευρώ, κάτι τέτοιο. Οκ, να το. Δείτε από εδώ το micro USB και το 3.0. Τι φάση. Πώς ανοίγει το ένα, πώς ανοίγει το άλλο? Ναι, τώρα κατάλαβα. Για να ανοίξουμε το micro USB, έχει κάτι από εδώ και όταν το πας προς τα πάνω από εκεί που είναι το micro USB, σε βγάζει το micro USB. Όταν το κατεβάζεις κάτω,
και το πας στη μέση δεν σε βγάζει κανένα. Και όταν το πας προς το USB 3.0 σου βγάζει το USB. Πολύ απλό. Είναι γενικώς ωραία διακοσμημένο. Έχει κάτι... Ναι, όμως... το καταλάβω, πρέπει να το πιέσει λίγο προς τα μέσα, κάτι τέτοιο. Για να... Οκ. Έχει ωραία εμφάνιση. Έχει ένα... Εδώ πέρα, άμα το βλέπετε. Λογικά, όχι, δεν μπορείτε να... κάτι πήγε να κάνει. Ναι, είναι σαν δέρμα, κάτι τέτοιο. Και από την άλλη γυαλίζει. Είναι γλιστερό, να το πω. Μάλλον εδώ. Οκ. Αυτά. Ήθελα να μεταφέρω κάτι με αυτό σε έναν άλλο υπολογιστή. Αυτά για σήμερα, παιδιά. Αν σας άρεσε, κάνα like. Άμα θέλετε να ρωτήσετε για τα επόμενα βίντεο, κάνα subscribe. Θα λέμε επόμενη φορά. Bye. Some legends are told, some tell the dust.